Όμιλος Ηρακλής συμμετέχει για 4η συνεχόμενη χρονιά στο The Architect Show και παρουσιάζει στην αρχιτεκτονική κοινότητα ένα ευρύ χαρτοφυλάκιο πράσινων προϊόντων και λύσεων με χαμηλό ανθρακικό αποτύπωμα. Καταρχήν, τις σειρές των ειδικών σκυροδεμάτων Artivia, Agilia, Ultra και Hydromedia, που πλέον έχουν καθιερωθεί στην ελληνική αγορά σαν προηγμένες λύσεις υψηλής αισθητικής, ανθεκτικότητας και περιβαλλοντικής απόδοσης. Ειδικότερα φέτος εμπλουτίζουμε τις συγκεκριμένες σκυρές και παρουσιάζουμε 3 νέα ειδικά σκυροδέματα: το Hydromedia Air, το Artivia Max Solar Reflective και το Artivia Stone Recycling, ικανοποιώντας ακόμα περισσότερο τις απαιτήσεις των σύγχρονων και αειφόρων κατασκευών. Όλα τα ειδικά σκυροδέματα του ομίλου Ηρακλής διαθέτουν APD, περιβαλλοντική δήλωση προϊόντος, και αποτελούν την ιδανική επιλογή για έργα που σχεδιάστηκαν και κατασκευάζονται με βάση τις αρχές της βιώσιμης αρχιτεκτονικής. Παράλληλα με τα ειδικά σκυροδέματα, σήμερα παρουσιάζουμε και το Masterfloor, ένα νέο πράσινο ελαφροσκυρόδεμα, ένα ελαφροσκυρόδεμα πληρώσεων που έχει σαν βάση την ελαφρόπετρα και προσφέρει χαμηλό ειδικό βάρος, εξαιρετικές θερμομονωτικές ιδιότητες και ευκολία εφαρμογής. Στον Όμιλο Ηρακλής, η καινοτομία και η βιώσιμη ανάπτυξη αποτελούν τους βασικούς πυλώνες της στρατηγικής μας.